πάμε σιγά σιγά να γνωρίσουμε τα δελφίνια μας, ξεκινώντας τη δική μας ομάδα. Την Παναγιωτήδα με τον Ιάσονα, την 6 χρονών τον Ηρώσιο παρατηρητικός. Και με τον Κωνσταντίνο έχουμε τον Ερμή που είναι 8 χρονών και είναι αρχηγός της ομάδας μας λόγω μεγέθους και δύναμης. Και θα δούμε κι άλλο ένα πέρασμα. Με τον Ιγνάσιο έχουμε την Πρέμια. Με τον Πρέμια ο Μπάλτης και την Μάργας. Και με την Πίτα έχουμε την Γλώρια με την μικρή της κόρης Μίλτε, την Πέρλα και την Κάμπια που ήρθαν κοντά να σας καλωσορίσουν. Να δώσουμε ένα θερμό χειροκρότημα στα δελφίνια μας, το οποίο θα τα κόβουμε και αυτά με έναν δικό τους σε χωριστό τρόπο. Και τώρα θα έρθουν κοντά μας μαζί με τους εκπαιδευτές για να μάθουμε μερικές πληροφορίες και για αυτά. Παρακαλούμε όμως να παραμένετε καθιστοί. Ευχαριστώ πολύ. Τα δελφίνια δεν είναι ψάρια. Είναι θαλάσσια θηλαστικά. Αναπνέουν οξυγόνο με πνεύμονες όπως και εμείς. Έχουν ζεστό αίμα και γεννάνε ένα μικρό, το οποίο μένει με τη μητέρα του και θυλάζει το λιγότερο για 2 με 3 χρόνια. Όπως θα προσέξουν είναι αρκετά μεγάλα ζώα, τα ενήλικα αρσενικά μπορούν να φτάσουν τα 3,5 μέτρα σε μήκος και τα 300 κιλά σε βάρος. Θα παρατηρήσετε πίσω ότι διαθέτουν ένα ραχείο περίγυρο και 2 πλευρικά, με τα οποία κρατάνε ισορροπία στο νερό όταν κολυμπάνε, στρίβουν και σταματούν με απίστευτη δεξιότητα μέσα στο νερό. Τα δελφίνια, όπως σας είπαμε, είναι θηλαστικά και αναπνέουν οξυγόνο. Η μύτη τους είναι μια τρύπα που βρίσκεται στο πάνω μέρος του κεφαλιού τους, εκεί που θα μας δείξουν οι εκπαιδευτές, και ονομάζεται φυσιτήρα. Μπορούν να κρατήσουν την αναπνοή τους για περίπου 15 λεπτά και έτσι καταδύονται σε βάθος μέχρι 300 μέτρα. Μπορούμε να ακούσουμε τον ήχο που κάνουν όταν ανεβαίνουν στην επιφάνεια για να πάρουν αναπνοή. Ακριβώς στο ίδιο σημείο, το φυσιτήρα, χαράζουν και κάποιους ήχους επικοινωνιακούς, με τους οποίους επικοινωνούν μέσα αλλά και έξω από το νερό. Παρότι θα δείτε ανοιγοκλίνει το στόμα τους, ο ήχος παράγεται μόνο από το φυσιτήρα. Θα τα ακούσουμε ξανά. Και να τους δώσουμε αν θέλετε και ένα χειροκρότημα για την υπέροχη μελωδία. Τα δελφίνια πάνω στο κεφάλι τους, στο σημείο που θα μας δείξουν οι εκπαιδευτές, έχουν ένα σύστημα ηχοεντοπισμού, ένα είδος σόναρ, το οποίο είναι πολύ αποτελεσματικό, να βοηθά να βρίσκουν ηλία ή κάποιο άλλο αντικείμενο μέσα στο νερό, χωρίς να χρειάζεται να χρησιμοποιήσουν τα μάτια τους. Μπορούν χάρη σε αυτό το σύστημα να εντοπίσουν ψάρια τα οποία βρίσκονται στο απόλυτο σκοτάδι, που καταπιούν για να βρουν τροφή, ή και ψάρια τα οποία κρύβονται μέσα στην άμμο. Δύο ψάρια, αυτή τη φορά και ένα λαμάκι. Αναλύουν γύρω στα 10 κιλά το χτύπημα μέρα του καθένα κατά μέσο όρο. Οι χιλικές του φυλάδου μπορούν να φτάσουν στα 14 κιλά. Στο στόμα τους διαθέτουν 80% δόντια, τα οποία όμως χρησιμοποιούν μόνο για να συλλαμβάνουν αριστερά ψάρια και στη συνέχεια να τα καταπίνουν ολόκληρα. Κάπως ιδιαίτερος είναι ο τρόπος με τον οποίο ξεκουράζονται τα δελφίνια. Δεν κοιμούνται όπως οι άνθρωποι. Κατά τη διάρκεια της νύχτας ξεκουράζουν τα δύο ημισφαίρια του κεφάλου τους σαν αλλάξει. Έτσι παραμένουν πάντα σε εγρήγορση για να πραγματοποιούν τις βασικές λειτουργίες επιβίωσης, αλλά και να αντιμετωπίζουν πιθανούς κινδύνους, όπως για παράδειγμα ένα διερχόμενο πλοίο ή ένα καρχαρία. Αν και η βασική απειλή δυστυχώς για τα δελφίνια είναι ο άνθρωπος με τη γνωστή συμπεριφορά του.
τη μόλυνση του περιβάλλοντος, τα σκουπίδια που πατάμε και καταλήγουν στο μάτι τους, την υπεραλίευση που σημαίνει στέρηση τροφής για αυτά, τα δίχτυα των ψαράδων που βλέπονται και πνίγονται και πολλούς άλλους κινδύνους. Ένα δελφίνι μπορεί να ζήσει μέχρι και 50 χρόνια και να τα ξεπεράσει και κατά λίγο κάποιες φορές. Αυτό όμως έχει καταγραφεί κυρίως κάτω από τη φροντίδα των ανθρώπων. Εδώ στο Αττικό Ζωολογικό Πάρκο μας ενδιαφέρει η υγεία όλων των ζώων. Με μια απλή κίνηση που σας δείχνουν μόλις οι εκπαιδευτές, τα δελφίνια καθημερινά μας δίνουν την ουρά τους για να εξετάσουμε την εξωτερική τους εμφάνιση. Κοιλιά, χερίδια, ουρά. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο μπορούμε να πάρουμε δείγμα αίματος από κάποιες σουκλέτες που περνούν από την ουρά τους για απαραίτητες προληπτικές εξετάσεις. Αυτό συμβαίνει περίπου μια φορά το μήνα και είναι ανώδυνο για αυτά. Έχουμε μάθει επίσης μια φορά την εβδομάδα να ανεβαίνουν σε ειδική ζυγαριά όπου ελέγχουμε το βάρος τους. Και τέλος, κάθε παρτίδα ψαριών που παραλαμβάνουμε περνά από μικροβιολογικό έλεγχο πριν δοθεί στα δελφίνια. Και τώρα πάμε να δούμε πόσο δυνατή ουρά διαθέτουν τα δελφίνια. Τα δελφίνια διαθέτουν μια πολύ δυνατή ουρά που σε συνδυασμό με το υδροδυναμικό σχήμα του σκητολίου της δέρμας θα βοηθά να αναπτύσσει ταχύτητες που φτάνουν 45 χιλιόμετρα την ώρα και να πραγματοποιούν άλματα 5 με 6 μέτρα από την επιφάνεια του νερού. Το νερό μας, για όσους δοκίμασαν αλλά και για αυτούς που δεν δοκίμασαν, θα σας πούμε ότι είναι αλμυρό. Εμπλουτίζεται με φυσικό αλάτι και η πισίνα σε βάθος 6 μέτρα. Για τον καθαρισμό του νερού υπάρχει ένα ταξίδανο μηχανοστάσιο στα αριστερά, με φυσικές μεθόδους, όπως η περιόδες στην εμβολία, όσο, αλλά και φίλτρα πρωτεϊνών, καθαρίζει ένα 4 ώρες όλα τα φυσικά του νερού. Και τώρα η πρέμεια θα μας δείξει την εξαιρετική ακρίβεια κινήσεων που διαθέτουν τα δελφίνια, αλλά και την ευελιξία. Τώρα μέσα από έναν όμορφο χορό θα δούμε τη σχέση εμπιστοσύνης και αγάπη που έχουν τα δελφίνια και οι εκπαιδευτές. Στο νερό Κωνσταντίνους και ο Ερμής. Η αγαπημένη δραστηριότητα του δελφίνου. Στο σημείο αυτό ήρθε η ώρα του δελφίνου να μας αποχαιρετήσει με τον δικό του μοναδικό τρόπο. Όπως σας είπαμε, ζητάμε για άλλη μια φορά την κατανόηση σας που αφαιρέσαμε κάποιες δραστηριότητες για την ασφάλεια την αγέννητη. Να ρίξουμε και μια τελευταία ματιά στα υπέροχα αυτά πλάσματα, να δώσουμε και ένα χειροκρότημα στους εκπαιδευτές μας. Η Βίτα, ο Παναγιώτης, ο Κωνσταντίνος και ο Ίγνας και φυσικά τα δελφίνια μας. Ο Άρκας, η Τρέμια και ο μικρός του Μπάλτης, η Γλώρια και η μικρή της κόρης Μίλτε, η Γκάμπια, η Πέρλα που είναι κοντά σας εδώ και σας αποχαιρετούν και φυσικά από την ομάδα μας ο Ερμής και ο Ιάσον. Τώρα που γνωρίζουμε από κοντά τα δελφίνια και θέλουμε να πιστεύουμε ότι τα αγαπήσατε, θυμηθείτε ότι είναι στο χέρι μας να προστατεύουμε το περιβάλλον στο οποίο ζούμε. Γι' αυτό λοιπόν δεν πετάμε σκουπίδια ούτε στη θάλασσα ούτε στις ακτές, γιατί καταλήγουν στις ομάδες τους με τραγικές συνέπειες. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας τιμήσατε με την παρουσία σας. Μπορείτε να εξέλθετε σιγά σιγά, αφού βεβαιωθείτε ότι πήρατε τα προσωπικά σας αντικείμενα και ότι δεν αφήσατε καθόλου σκουπίδια στη χώρα.